Όλους, καλημέρα και γεια σας αγαπητοί φίλοι. Καλώς ήρθατε στο MOC Insight. Το όνομά μου είναι Μιχαήλ και σήμερα θα μιλήσουμε για την πετρέλευση. Ένα τόσο πάρα πολύ σημαντικό πράγμα το οποίο εκτελείται κατά της εργασίας παραμονής πάνω στο πλοίο. Έχω σχεδιάσει ειδικό project πάνω στο bunkering, το οποίο επιταχύνει κατά 50% την διαδικασία και θα το δείτε αυτό σε λιγάκι πώς γίνεται. Πρώτα απ' όλα, αυτές οι σημειώσεις έχουν δοθεί από έναν γνωστό πρώτο μηχανικό που είχα πάνω στο πλοίο και θα ήθελα βέβαια να μοιραστώ μαζί σας. Ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα είναι ότι τα δεδομένα μπορεί να διαφέρουν. Μπορεί να διαφέρουν γιατί τα χαρτιά μπορεί να είναι λίγο διαφορετικά, οι φόρμες που πρέπει να συμπληρώσεις, αλλά επιτοπλίστων είναι κάτι το οποίο είναι στάνταρ. Μπορεί μία-δύο φόρμες να είναι παραπάνω, παρακάτω. Άλλες εταιρείες ναι, έχουν παραπάνω φόρμες. Το θεωρώ ότι δεν χρειάζεται αυτό και παρατείνει παραπάνω όλη τη διαδικασία, δηλαδή μεγαλώνει όλο το χρόνο. Πρέπει να είναι συγκεκριμένα και πρέπει να είναι ήδη προετοιμασμένα. Γι' αυτό οι πετρελεύσεις από παρόχους που τους γνωρίζουμε, καλό η σύνδεση αυτή να γίνεται από πριν και να έχουμε όλα τα στοιχεία της πετρέλευσης. Πριν την πετρέλευση να συμπληρώνουμε διάφορα χαρτιά τα οποία απαιτεί η εταιρεία, όπως είναι το pre-bunkering, που θα το δούμε κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο. Μπορεί επίσης να ζητήσει χαρτιά κατά τη διάρκεια της πετρέλευσης. Αφού γίνουν όλα αυτά, προχωράμε στο επόμενο βήμα. Πριν την πετρέλευση λοιπόν γράφω τα χαρτιά της φόμπας, της φόμπας που είναι για τα δείγματα. Δεν συμπληρώνω όλα τα πεδία γιατί προφανώς και δεν τα γνωρίζω. Συμπληρώνω ας πούμε τα βασικά, μπορεί να είναι πλοίο, μπορεί να είναι ο τύπος του πετρελαίου που θα παραλάβουμε και όλα αυτά. Μετά τα επόμενα χαρτιά είναι το BAF, το WSF, Proforma κτλ. Καθώς επίσης και τα ταμπελάκια. Όλα αυτά καταναλώνουν πάρα πολύ χρόνο και πολλές φορές οι πρώτοι μηχανικοί θέλουν πάνω σε αυτό βοήθεια. Καλό είναι για τους δευτέρους και για τους τρίτους να ασχολούνται και να δίνουν σημασία ώστε να γνωρίζουν τι θα πρέπει να κάνουν ας πούμε, στην πετρέλευση όταν θα αναλάβουν τα καθήκοντα. Βέβαια τα δεδομένα αυτά μπορεί να αλλάξουν αναλόγως τις νομοθεσίες και αναλόγως γνωρίζεις και τις φόρμες και τα έγγραφα που πρέπει να συμπληρώσεις. Καλό είναι να έχεις ένα matrix με όλες τις διαδικασίες που κάνεις, παράδειγμα ας πούμε της πετρέλευση, τι χρειάζομαι, αυτό. Τέλος, δηλαδή ξεκάθαρα πράγματα. Δεν ψάχνεις, δεν χάνεις χρόνο και τα έχεις ήδη προσυμπληρωμένα. Φτιάχνεις τα μπελάκια σου, φτιάχνεις τις φόρμες, γράφεις τα seal, στα δείγματα ποιο θα πάει για το λαμπαρατόρι, ποιο θα πάει για το πλοίο, ποιο θα πάει στο supplier και τα λοιπά, έτσι. Πολλές φορές τι γίνεται με τα δείγματα. Τα δείγματα τα κρατάμε στο πλοίο και τα κρατάμε σε άσχημες συνθήκες. Πρέπει να είναι ειδικό διαμορφωμένο το μέρος, δηλαδή το κυβότιο να είναι μεταλλικό, να ελέγχεται που και που οι διαρροές, γιατί αυτά τα πετρελαιοειδή διαβρώνουν τα πλαστικά, τα καταστρέφουν και μετά σκάνε και γίνεται η διαρροή μέσα στο μηχανοστάσιο. Ακόμα τα δοκίμια αυτά που κρατάμε, τα samples, πρέπει να είναι σε ένα μέρος το οποίο έχουμε κατάσβεση πυρκαγιάς, έτσι, ένα μόνιμο σύστημα κατάσβεσης πυρκαγιάς, που σε περίπτωση ή και ανίχνευσης, γιατί όλα αυτά είναι έμφλεκτα υλικά, έτσι, είναι diesel, είναι fuel, μπορεί να είναι gasoil, είναι αρκετά έμφλεκτα και μπορεί να δημιουργήσουν και έμφλεκτες ατμόσφαιρες, να είναι μακριά από πίνακες, από ηλεκτρικά καλώδια, δηλαδή πρέπει να είναι σωστά συντηρημένα. Τώρα αφού τελειώσω το BAF γράφω το WSF και μετά τα ταμπελάκια. Στα ταμπελάκια ορίζω cap seal, δηλώνω στο καπάκι, το νούμερο που έχει.
Δηλαδή όλα αυτά τα καταγράφουμε. Πάμε να δούμε. Lab Seal, Cap Seal, αυτό είναι το νούμερο που έχει το καπάκι. Τώρα σχεδόν έχω τελειώσει με όλα τα χαρτιά μου. Έρχεται δίπλα η μπάριζα. Αν έρθει, τι γράφει εδώ. Αν έρθει surveyor σου δείχνει τι χαρτιά θα υπογράψεις και τι θα κάνεις. Αν έρθει surveyor, έτσι, βοηθάνε καμιά φορά. Αλλά πρέπει να προσέχετε στην πετρέλευση, γιατί πολλές φορές οι surveyors είναι συνωνυμένοι με την μπάριζα. Δηλαδή και καλά έρχεται να εκπροσωπήσει δηλαδή τα συμφέροντα των δύο και καλά δηλαδή να δει ότι ναι, ακολουθούνται όλα τα στοιχεία και αυτά, αλλά πολλές φορές έχει πάρε δώσε με το banker, με το supplier, δηλαδή να βελτιώσει την ποσότητα προς το μέρος του supplier. Και έτσι χάνονται πάρα πολλά εκατομμύρια κάθε χρόνο. Είναι ένα πεδίο το οποίο έχει μεγάλα κέρδη, έτσι, έχει εκατομμύρια κέρδη, λόγω της διαφοράς της πυκνότητας και της θερμοκρασίας. Έχοντας δουλέψει κιόλας και πάνω στο loss control, που είναι οι απώλειες, καταλαβαίνω απόλυτα πόσο εύκολα μπορεί να γίνει το λάθος και να χάσει ο πλειοκτήτης πάρα πολλά εκατομμύρια μέσα την πετρέλευση. Αυτό φαίνεται είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν ανισχύει τους πλειοκτήτες, γιατί έχουν κέρδος κατά τη διάρκεια των χρόνων και δεν είναι κάτι που τους ενοχλεί τώρα, ας πούμε, αυτή τη στιγμή. Αλλά αν τα βάλετε κάτω σε ένα μεγάλο fleet, έτσι, σε ένα μεγάλο fleet το οποίο μπορεί να έχει 100 με 150 γκαζάδικα, ας πούμε, τα κόστη είναι τεράστια, δηλαδή μπορεί να φτάσουν και εκατομμύρια. Μπορεί, ας πούμε, στην δεκαετία, στην 20ετία να χάνετε 1 με 2 βαπόρια επιτοπλίστων. Αυτό βέβαια δεν είναι μόνο το χάσιμο ότι αυτά τα χρήματα θα μπορούσαν να επενδυθούν καλύτερα, αλλά είναι και το συνολικό operation για τα βαπόρια. Δηλαδή αυτό το ποσό θα μπορούσε να εξοδευτεί πάνω στο maintenance, πάνω στην βελτίωση της διαβίωσης των ναυτικών και θα μπορούσε βέβαια να δοθεί σαν μπόνους για τους ναυτικούς, ώστε να αποδίδουν και να νιώθουν καλύτερα στην εταιρεία. Ή ας πούμε σαν ένα μπόνους, stand-by bonus, το οποίο θα μπορούσε να είναι και μεγαλύτερο και να έχει μεγαλύτερη επίπτωση στους ναυτικούς. Τώρα λέει, αν δεν έρθει αυτός από την μπάριζα, σου στέλνει πάνω τα χαρτιά και ξεκινάς να υπογράφεις. Προσοχή, λέει, μην υπογράψεις το BDN πάνω στη βιασύνη σου. Υπόγραψε τα χαρτιά του και στείλ τα όλα φωτοτυπία και βγάλ τα όλα φωτοτυπία να υπάρχουν. Έτσι. Και ρώτησε τον αριθμό για το seal της Marpol για να το βάλεις πάνω στα ταμπελάκια σου. Αφού υπογράψεις τα χαρτιά του και ετοιμάσεις και τα δικά σου, θα τα έχεις υπογράψει και σφραγίσει, πάμε παρακάτω, όπως είναι μαζί με το seal που έχεις ορίσει, καθώς επίσης και τα καπάκια που έχεις ετοιμάσει. Τα στέλνεις κάτω για να τα υπογράψει και αυτός. Όταν σου φέρει πίσω και όταν νιώσεις έτοιμος, ξεκινάς και κάνεις την πετρέλευση. Δηλαδή ελέγχεις, κάνεις όλο τον έλεγχο της πετρέλευσης, αν έχεις ανοίξει σωστά τα βάρς και όλα αυτά. Ό,τι χαρτιά σου δίνει αυτός, τα βγάζεις κόπια, λέει, καθώς και τα MSDS. Γιατί θα χρειαστούν? Ναι, τα MSDS χρειάζονται να τα βάλεις πάνω στα τάγκια σου, χρειάζεται να τα έχεις σε περίπτωση, ας πούμε, που γίνει κάποιο πρόβλημα και χρειάζεται να δεις τι είναι αυτό που το πετρέλαιο, ας πούμε, που έχεις, πώς να το αντιμετωπίσεις ή να το δώσεις αρχές σε περίπτωση που έχει γίνει pollution, να μοιραστείς μαζί τους, δηλαδή το MSDS. Το MSDS δεν θα πρέπει να είναι γενικό, θα πρέπει να είναι κατευθείαν για αυτό το προϊόν που σου παρήχανε. Προσωπεί στην πυκνότητα. Μην είναι άλλοι στο BDN και άλλοι στο χαρτί που υπολόγισες. Αφού ξεκινήσεις και είδες πως είναι όλα καλά και θες να σου δώσει περισσότερο, του λες, ναι, περισσότερο εννοεί τα κυβικά. Δηλαδή ξεκινάμε αργά, να δούμε, ναι, ότι δεν έχουμε διαρροές
και μετά αυξάνουμε τα κυβικά που παρέχουμε. Ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι στο project που έχω σχεδιάσει, στο Bunkering Optimization και στο Slash Optimization Project, το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα να επιταχύνεις αυτή τη διαδικασία, που στα γκαζάδικα είναι λίγο πιο δύσκολο λόγω του σχεδιασμού του γκαζάδικου και λόγω της εμπειρίας πάνω και στα φορτηγά, κατάλαβα πώς μπορείς να βελτιώσεις αυτό το χρόνο. Είναι σχεδιαστικό. Αυτό το project υπάρχει διαθέσιμο στο κανάλι μου στο YouTube, υπάρχει διαθέσιμο για τις εταιρείες σε ένα πάρα πολύ μικρό κόστος, το οποίο είναι γύρω στα 500 ευρώ, ώστε να έχετε πρόσβαση στα βίντεο που εξηγώ με λεπτομέρεια τι βήματα πρέπει να κάνετε ώστε να μειώνετε αυτό το χρόνο. Δηλαδή ο χρόνος παραμονής του πλοίου στο bunkering μπορεί να πάρει και δεκάδες ώρες. Αυτές τις ώρες θα μπορούσε να τις χρησιμοποιήσει ώστε να ξεκινήσει το ταξίδι του ήδη και να έχει κερδισμένο χρόνο μπροστά του. Γιατί αν ξεκινήσει, ας πούμε, πιο αργά, θα πρέπει να καλύψει αυτή την απόσταση με μεγαλύτερη ταχύτητα. Αλλά όπως ξέρουμε, όσο αυξάνουμε την ταχύτητα, τόσο αυξάνεται και η κατανάλωση πετρελαίου, αλλά δεν αυξάνεται τόσο η ταχύτητα λόγω της μεγάλης υδροδυναμικής αντίστασης. Αφού ξεκινήσεις και είδες ότι όλα είναι καλά, πάμε και φτάνουμε στο μέγιστο. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα στις μπάριζες αυτές τις μέρες, είναι πάρα πολύ παλιές και δεν φτάνουν τα flow rate που έχουν σχεδιαστεί τα πλοία. Αυτό είναι ένα άλλο φαινόμενο. Βέβαια, οι εταιρείες, παρόλο που έχουν εξειδικευμένο προσωπικό, δεν έχουν χρόνο ώστε να επενδύσουν σωστά και να κάνουν σωστή μελέτη των πραγμάτων. Δηλαδή, εγώ πήγα για 2 εβδομάδες, ήθελα να δω τι κάνει ο Superintendent. Βέβαια, δεν χρειάστηκε να μείνω παραπάνω, γιατί κατάλαβα ότι και το περιβάλλον δεν ταιριάζει σε μένα, αλλά και ότι δεν έχει να μου προσφέρει τίποτα αυτός ο ρόλος. Δηλαδή, θα με παγίδευε περισσότερο παρόλο την ανάπτυξη που θα είχα. Δηλαδή, έχω ήδη εμπειρία γραφείου, γύρω στα 3 χρόνια, και με αυτά που έκανα είδα ότι το επίπεδό μου ήταν τελείως διαφορετικό και δεν χρειάζεται να περιορίσω τις δυνατότητες που έχω. Προσοχή, πρέπει να υπάρχει επικοινωνία με την μπάριζα και ο κόσμος να ξέρει τι θα κάνει. Καλό είναι να μιλάτε στον κόσμο, να το εξηγείτε, να πείτε ότι αυτά είναι τα emergency stop, αυτό θα κάνεις stop, ας πούμε 3 φορές στην μπάριζα, να έχετε και το ίδιο κανάλι επικοινωνίας, ώστε να μην γίνει αυτή η μόλυνση ή κάποιο ατύχημα. Ένα πάρα πολύ σημαντικό φαινόμενο το οποίο έχω παρατηρήσει να γίνεται στις διαδικασίες πετρέλευσης είναι ο περιορισμός του valve, του οποίου παραλαμβάνει το πετρέλαιο. Αυτό είναι λανθασμένο, γιατί στην ουσία το πετρέλαιο ρέει, δεν χρειάζεται να έχεις πίεση, ακόμα και αν δεν βλέπεις πίεση. Καμιά φορά η γραμμή είναι τόσο μεγάλη που δεν αυξάνεται η πίεση και σου δείχνει 0 και εσύ λες τώρα τι γίνεται, ρέει, δεν ρέει. Αυτό μπορείς, αν ρέει ένα ρευστό μέσα σε μια σωλήνα, μπορείς απλώς να χρησιμοποιήσεις το αυτί σου, να το βάλεις δίπλα και να ακούσεις αν όντως υπάρχει μετακίνηση του υγρού μέσα στη σωλήνα. Βέβαια, όπου υπάρχουν υψηλές πιέσεις και υψηλά φορτία ενέργειας, ποτέ δεν βάζουμε το κεφάλι μας ή ακουμπάμε το σώμα μας ή κάποια μέρη του σώματός μας, γιατί σε περίπτωση διαρροής μπορεί να μας τρυπήσει. Επικοινωνία είπαμε, φρόντισε να γίνει σωστά η δειγματοληψία. Η δειγματοληψία είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα για να δεις και την ποιότητα. Πιο πολύ είναι για την ποιότητα του πετρελαίου η δειγματοληψία, έτσι. Η δειγματοληψία, κατά τη γνώμη μου, δεν γίνεται σωστά. Γιατί, για ένα λόγο, αυτό το valve που έχουν σχεδιάσει, το deep running, το οποίο είναι σταγόνες η ροή, δεν μπορεί να είναι αντιπροσωπευτικό. Και για ποιο λόγο δεν είναι αντιπροσωπευτικό? Γιατί δεν ξεκινάει καθ' όλη τη διάρκεια του με την ίδια αναλογία και τη ροή.
και βασίζεται η ροή πάνω στη ρύθμιση του ανθρώπινου χεριού. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να ρυθμίσει την ροή καθ' όλη τη διάρκεια της παραλαβής του πετρελαίου ομοιόμορφα, αναλόγως με τη ροή του ρευστού που έχουμε πάνω στη γραμμή μας, που παραλαμβάνει το πετρέλαιο. Γι' αυτό και τα δείγματα δεν είναι αντιπροσωπευτικά. Ένα πάρα πολύ μικρό παράδειγμα μπορεί να γίνει. Παράδειγμα, ξεκινάει την πετρέλευση, έτσι. Ξεκινάει την πετρέλευση και εσύ έχεις λίγο ανοιχτό το valve. Σου δίνει εκεί ό,τι είναι, ας πούμε, τα καθάριστα, όλα αυτά τα τέτοια, το ένα το άλλο, και εσύ ακόμα δεν έχεις γεμίσει όσο χρειάζεται, ας πούμε, αναλογικά με αυτό που σου έχει δώσει στην αρχή, έτσι. Και αναλόγως με το flow rate. Μπορεί να σου έχει δώσει στην αρχή, ας πούμε, ή στο τέλος κάτι το οποίο δεν ήθελες εσύ να παραλάβεις. Αλλά εσύ τι έχεις κάνει, έχεις ανοίξει τη βάνα πιο πολύ ή πιο λίγο, δεν το έχεις δεχτεί ή το έχεις δεχτεί παραπάνω από ό,τι έπρεπε, σε εκείνη τη χρονική στιγμή που δεν έπρεπε να το δεχτείς. Ας πούμε, γέμισες στο δοχείο σου στο 70% της πετρέλευσης και το άλλο 30% ας πούμε δεν γέμιζες τίποτα, γιατί είχες ήδη γεμάτο το σακίδιό σου, το ταγκάκι αυτό. Αυτό δεν είναι αντιπροσωπευτικό, και λόγω της εμπειρίας μου και την ασχόληση με το αργό πετρέλαιο, γιατί εκεί είχαμε αυτοματοποιημένα συστήματα δείγματος, γνωρίζω πόσο σημαντικό και πόσο μεγάλη αξία έχει το δείγμα. Το δείγμα, κατά τη γνώμη μου και κατά την εμπειρία μου, είναι το παν. Και από εκεί κιόλας μπορεί να γίνει σωστός έλεγχος της ποιότητας που σου παρέχει ο supplier. Αυτά τα πράγματα βέβαια οι περισσότερες εταιρείες δεν τα γνωρίζουν, γιατί δεν έχουν το εξειδικευμένο και τεχνικό προσωπικό που απαιτείται και δεν επενδύουν πάνω σε αυτό, γιατί απλούστατα δεν γνωρίζουν τι βήματα πρέπει να κάνουν ώστε να το αξιοποιήσουν. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ συχνό φαινόμενο το οποίο γίνεται στις εταιρείες, και ένα πάρα πολύ σημαντικό φαινόμενο είναι ότι οι εταιρείες ακολουθούν πρότυπα τα οποία είναι πια ξεπερασμένα. Δηλαδή πρέπει συνέχεια να αναπτύσσεις την τεχνολογία σου, πρέπει συνέχεια να έχεις τα αυτιά σου ανοιχτά, πρέπει συνέχεια να θέλεις να δοκιμάζεις νέα πράγματα, να ψάχνεις νέα πράγματα, ώστε να μπορείς να βελτιωθείς. Αυτό βέβαια είναι και στον άνθρωπο, γιατί ο εγκέφαλός μας είναι έτσι σχεδιασμένος ώστε να μην παίρνει τα πράγματα στα σοβαρά. Δηλαδή σου λέει, έχω εγώ σήμερα, ας πούμε, δεν χρειάζεται να σκεφτώ τίποτα για το αύριο. Γι' αυτό καταντήσαμε εκεί που καταντήσαμε. Και οι εταιρείες έτσι και σαν χώρα βέβαια. Αυτό που φέρνει την ανάπτυξη, και θα ήθελα να το πω, αυτό που φέρνει την ανάπτυξη είναι ότι συνεχώς πρέπει να ψάχνεσαι, συνεχώς πρέπει να βελτιώνεσαι. Γιατί αν δεν βελτιώνεσαι δεν παράγεις τίποτα. Δηλαδή στην ουσία περνάνε τα χρόνια και δεν δημιουργείς τίποτα, δεν φτιάχνεις τίποτα. Γιατί τα πράγματα μένουν στάσιμα. Ωραία, ναι, μπορούμε να το αποδεχτούμε και αυτό, θέλουμε αυτή τη στασιμότητα και τέλος, αλλά δεν πρέπει να ζητάμε το τίποτα παραπάνω μετά. Πάμε, ας πούμε, έχουμε παραλάβει την ποσότητα, τέλος πετρέλευση, αφού τελειώσει η πετρέλευση και είσαι ικανοποιημένος με τις ποσότητες, γιατί είναι και αυτό, κλείνει το επιστόμιο, αποσύνδεση γίνεται της μάνικας αφού μετρήσουμε όλες τις δεξαμενές και βρούμε ναι, ότι η ποσότητα πραγματικά ανταποκρίνεται σε αυτό που έχουμε παραλάβει. Φτιάχνεις τα δείγματά σου, ένα δείγμα φτιάχνεις και μένεις στο πλοίο, ένα φτιάχνεις και δίνεις στην μπάριζα, ένα δείγμα στέλνεις στο λαμπαρατόρι και ένα δείγμα παίρνεις από τον μπαριζιέρι και το κρατάς στο πλοίο για μάρμπολ. Δείγματα για λαμπαρατόρι, έτσι. Τι λέει εδώ, δεν φαίνεται καλά, οκ. BAF μπλε αντίγραφο, WSF μπλε αντίγραφο, φωτοαντίγραφο BDN, φωτοαντίγραφο MSDS,
Τα δείγματα τα παραλαμβάνει ο ατζέντης, ό,τι χρειαστείς για το δείγμα είναι γραμμένο στο βιβλίο της φόμπας στην αρχή. Και μετά πάμε συνέχεια. Στον ατζέντη θα χρειαστούν να δώσεις το γράμμα, το who it may concern, που γράφει ότι στέλνεις, έξω είναι ένα δείγμα για ανάλυση και είναι υπογραμμένο και εσένα και το καπετάνιο. Φανταστείτε τώρα έτσι, για να στείλουμε ένα δείγμα χρειάζεται να είναι υπογεγραμμένο το καπετάνιο, το ένα το άλλο. Ο καπετάνιος μπορεί να έχει δουλειές και εσύ να τρέχεις και να ψάχνεις πάνω κάτω σαν τρελός. Θα πάρει ένα ο ατζέντης και ένα θα το κρατήσεις για αντίγραφο για τον φάκελό σου και πρέπει να έχει γράψει receipt και υπογραφή. Επίσης ο ατζέντης παίρνει και proforma invoice, αν δεν κάνω λάθος. Αυτά είναι. Έτσι, και μπορούμε να δούμε και τα χαρτιά, πώς είναι το pre-bunkering, έτσι, πώς μοιάζει το pre-bunkering. Βλέπουμε τις ποσότητες, before, πόσο μετρήσαμε μετά και πόσο της 100 θα πάνε. Pumping rate, topping off rate. Topping off rate είναι το πόσο θα γεμίζουμε τις δεξαμενές μας πάνω. Και μετά εδώ βλέπουμε during the bunkering τι πρέπει να ελέγξουμε. Είναι τα τυπικά checklist των εταιριών, τα δείγματα, custom fuel services και οτιδήποτε άλλο μπορεί να χρειαστεί. Έτσι. Αυτά είναι. Πρέπει να τα δείτε, πρέπει να τα μελετήσετε και καλό είναι να ξεκινήσετε από πριν. Ας πούμε, είσαι τρίτος, είσαι δεύτερος, κύριε πρώτε, ας πούμε, τι πρέπει να κάνω για να έχω έτοιμο, ας πούμε, το φάκελό μου σε αυτή την εταιρεία ή πώς το έχεις δει, ας πούμε, σε άλλες εταιρείες, πώς το κάνουν, πώς γίνεται. Αυτό βέβαια τι θα γίνει, θα σας σώσει πάρα πολύ χρόνο και μετά θα είσαστε ήδη προετοιμασμένοι, δηλαδή θα έχετε μάθει τα βασικά ή τουλάχιστον θα τα έχετε μάθει από τρίτος, δεύτερος και θα λες «Α, εγώ αυτό το έκανα, έτσι είναι». Δηλαδή το 50-60% θα το έχεις ήδη μάθει και μετά δεν θα σου φαίνεται βουνό, δηλαδή δεν θα σου φαίνεται κατευθείαν ότι θα έρθει στο πλοίο, ναι, θα έχω αυτό και τι κάνω μετά και το ένα και το άλλο και το παράλληλο. Βέβαια υπάρχουν και προγράμματα, καλά προγράμματα, οι εταιρείες που επενδύουν στην εφαρμογή καλών προγραμμάτων υπολογισμού του πετρελαίου με ακρίβεια και ψάχνονται συνέχεια, είναι αυτές πραγματικά που θα κερδίζουν και θα έχουν τις λιγότερες απώλειες πετρελαίου. Βέβαια, μπορούν να γίνουν πάρα πολλές βελτιώσεις και σε θέματα πετρέλευσης και σε θέματα sludge. Είμαστε πάρα πολύ πίσω και το βλέπω μέσα από τις πετρελεύσεις που γίνονται. Γενικά, δηλαδή, μπορώ να σου πω ότι 50 με 60% του χρόνου μπορεί να σωθεί. Φανταστείτε για ένα πλοίο το οποίο κάνει πάρα πολλά operation, κάνει πάρα πολλά bunkering, μα οποιοδήποτε πλοίο και να πάρεις, πόσο χρόνο μπορείς να σώσεις. Και σε ένα fleet το οποίο είναι 100 με 150 πλοία, αυτό βγαίνει μπορεί και σε μήνες, έτσι τώρα. Φανταστείτε δηλαδή μέρες και μήνες. Δηλαδή είναι τρομερή η βελτίωση που μπορείς να κάνεις πάνω στο supply chain και να βελτιώσεις τα πράγματα. Βέβαια, σε μικρό κόστος, έτσι, τα βίντεο είναι αυτά διαθέσιμα πάνω στο κανάλι. Υπάρχει και το Crude Oil Washing Masterclass πάνω στο κανάλι, δηλαδή στο YouTube κανάλι, και υπάρχει και το βιβλίο διαθέσιμο για το Amazon, δηλαδή όποιος ασχολείται με αργό πετρέλαιο, αυτό είναι, ας πούμε, το Ευαγγέλιο του αργού πετρελαίου. Και ένα πάρα πολύ βασικό στοιχείο είναι ότι όλα αυτά έχουν δοκιμαστεί, έχουν δηλαδή ένα μέρος, τεράστιο μέρος της εμπειρίας έχουν γίνει validate, δηλαδή έχουν δοκιμαστεί και στο πεδίο σε πραγματικές συνθήκες και έχουν φέρει μεγάλα αποτελέσματα. Να σας δώσω ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Όταν δούλευα στην τελευταία μου εταιρεία, σε μεγάλη πετρελαϊκή εταιρεία, είδα ότι έχουν απώλειες μέσα από το supply chain έτσι όπως το έχουν σχεδιάσει. Και μαζί με τους bunkering operator έτσι, είδαμε ότι υπάρχει ένα κενό το οποίο μπορεί να βελτιωθεί. Είδα ότι από εκ μέρους μου έγινε πάρα πολύ μεγάλη δουλειά, γιατί
στην ουσία, εάν δεν το είχα κυνηγήσει, δεν θα γινόταν αυτό το πράγμα, θα είχε μείνει μόνο στα χαρτιά και θα ήταν απραγματοποιητό και κατάφερα, μπορώ να πω, να βελτιώσω το κάθε operation, ας πούμε, που γινότανε γύρω στα 15 με 13.000 ευρώ gain, λιγότερο δηλαδή έξοδα, πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο operation. Φανταστείτε δηλαδή στο χρόνο ήταν γύρω στα 300 με 400 χιλιάρικα λεφτά, τα οποία αλλιώς θα είχαν φύγει από την τσέπη της εταιρείας. Έτσι. Τα οποία, και έτσι είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία φεύγουν από τις τσέπες των εταιρείων και δεν το παίρνουν χαμπάρι, γιατί δεν έχουν αναρωτηθεί γιατί κάνουμε αυτό το πράγμα, γιατί γίνεται αυτό, και έτσι φεύγουν και γίνεται drain των capital, έτσι. Παρόλο που έχουν μεγάλο gain, φεύγουν. Φανταστείτε αυτές τις 300.000, ας πούμε, θα μπορούσαν να τις είχαν επενδύσει διαφορετικά. Δηλαδή 300.000 θα μπορούσαν να τα είχαν δώσει και σε μπόνους, ας πούμε, των ναυτικών, τα οποία ή των ανθρώπων, τα οποία θα μπορούσαν να τα χρησιμοποιήσουν, ας πούμε, παράδειγμα στην βελτίωση της ζωής στο χωριό, ή θα μπορούσαν, ας πούμε, να τα επενδύσουν σε αγροτικά, ας πούμε, προϊόντα, στις καλλιέργειες, σε κάτι καλύτερο, το οποίο δημιουργεί ένα καλύτερο αύριο για τις οικονομίες των χωρών. Αυτό βέβαια, εάν η εταιρεία, ας πούμε, η άλλη εταιρεία, ας πούμε, που συνεργάζεσαι, σου παίρνει αυτά τα χρήματα, δεν θα σου πει ποτέ ότι υπάρχει ένας καλύτερος τρόπος, έτσι. Θα σου πει, ναι, έλα σε μένα, αυτά είναι, έτσι το κάνουμε, συνεχίζουμε, πάμε όλα καλά, και έτσι, ναι, βέβαια, τροφοδοτείτε εταιρείες, αλλά αυτές οι εταιρείες δεν είναι ανοιχτές προς εσάς. Δηλαδή, σας παίρνουν τα χρήματα χωρίς να σας πούνε την πραγματικότητα. Βέβαια, έτσι θα το έκαναν όλοι, γι' αυτό θα πρέπει σίγουρα να το δείτε διεξοδικά πού πάνε τα έξοδα της εταιρείας, και μόνο τότε μπορείς να αντιληφθείς πώς μπορείς να βελτιώσεις τα πράγματα. Έχοντας γνώση πώς πρέπει να λειτουργούν τα πράγματα, μέσω της εμπειρίας που έχω χτίσει όλα αυτά τα χρόνια, γι' αυτό και έγραψα τόσα πολλά, ας πούμε, υλικά, βιντεοληπτικά υλικά πάνω στο κανάλι, τόσο και τα διάφορα project τα οποία είναι διαθέσιμα μέσα από τα membership, τόσο και τα simulations που έχω κάνει, όλα αυτά. Δηλαδή δεν είναι ξεκάρφω τα πράγματα. Είναι πράγματα μέσα της εμπειρίας, τα οποία είναι εφαρμοσμένα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πράγμα. Δεν είναι μόνο θεωρία. Δεν είναι μόνο λόγια του αέρα. Έτσι. Είναι η πραγματικότητα η οποία μπορεί να σε οδηγήσει στην επιτυχία. Και επιτυχία, τι λέμε επιτυχία, είναι τα έξοδα τα οποία κάνουμε να πηγαίνουν στην σωστή κατεύθυνση, ώστε να δημιουργούν πλούτο, έτσι, ώστε να δημιουργούν πλούτο για τη χώρα και τους κατοίκους μιας χώρας. Όχι απλώς τα χρήματα να μεταφέρονται από ένα πορτοφόλι στο άλλο, όχι. Εμείς θέλουμε να δημιουργήσουμε community το οποίο ανταπεξέλθεται και είναι βιώσιμο, είναι δυναμικό και έχει αντοχή σε οποιασδήποτε μεταβολές. Έτσι. Και έτσι θα προχωρήσουμε, έτσι θα συνεχίσουμε και εκεί θα κάνουμε το focus. Με βλέπετε, έτσι, φυτεύω, ξεκινάω από κάτι μικρό, δεν με νοιάζει, ας είναι και κάτι μικρό, πήρα αυτό το βλαστάρι και θα κάνω ένα φυτό. Ένα-ένα θα γίνουν πολλά. Δεν έχει σημασία με τι ξεκινάτε, μπορείτε να ξεκινήσετε με κάτι μικρό, το οποίο θα σας δώσει την εμπειρία και τη γνώση και θα φτάσετε σε κάτι μεγάλο. Αλλά ακόμα και αν φτάσετε, καλό είναι να προσπαθείτε και να εξελίσσετε τον εαυτό σας. Σας εύχομαι πάρα πολύ καλή μέρα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!